Μήπως δεν διαβάζουμε καλά την Τουρκία? Διότι την τελευταία εβδομάδα ξεκίνησαν οι επιθέσεις των δυτικών ΜΜΕ εναντίον του, οι οποίες ήταν βούτυρο στο ψωμί του για να παίξει ότι να το χαρτί το αντιδυτικό. Κοιτάξτε, εμένα με πολεμάει η Δύση, άρα είναι μεγάλη η Τουρκία. Τη λαμβάνουν υπόψη. Βγήκαν δημοσίευματα που έλεγαν ότι είναι η κρισιμότερη εκλογική αναμέτρηση παγκοσμίως το 2023. Αυτό δεν λέγεται σε μια χώρα η οποία είναι μεσαία δύναμη. Άρα πέρασε στον κόσμο ότι έχει κάνει ο ίδιος στην Τουρκία σοβαρή και υπολογίσιμη δύναμη. Εγώ σας έφερα εκεί και εγώ θα φτιάξω και αυτά τα προβλήματα που έχουμε θα τα επιλύσω. Πήγε με σχέδιο στις συμμόρφωτες περιοχές. Έχουν εκπλαγεί όλοι γιατί πήρε 70% στις συμμόρφωτες περιοχές. Πολύ απλά, διότι πήγε 4 φορές εκεί, τους είπε ναι, έγιναν, ο Αλάχ το ήθελε. Εγώ σε ένα χρόνο θα ξαναφτιάξω. Και βεβαίως οι σύμβουλοι που είχε ο κ. Κιλιντζάρογλου, μια πολύ καλή επικοινωνική ομάδα από το εξωτερικό όμως, του είπαν πράγματα που μπορεί στη Δύση ή στην Αμερική να ήταν πετυχημένα, στην Τουρκία ήταν ολέθρια. Ένα τεράστιο λάθος ήταν η κουζίνα. Και η κουζίνα. Η κουζίνα είναι τεράστια. Μπορεί για τον μέσο Αμερικανό ή για τον μέσο Ευρωπαίο να ήταν συν. Ο μέσος Τούρκος, ο οποίος είναι συντηρητικός και που έχει μάθει ότι η κουζίνα είναι για τη γυναίκα, έξω η δουλειά για τον άντρα. Εικόνα, Και που προέβαλε το στάτους ενός ηγέτη ο Ερντογάν, ενός ισχυρού με παγκόσμιο κύρος, ο Κιλιντζάρογλου, θέλοντας να δείξει τον απλό μιλίχιο μέσο Τούρκο, αποδυνάμωνε το ίδιο του το αφήγημα. Το καλό ή κακό είναι όλα υποκειμενικά. Είναι ο άνθρωπος τον οποίο τον ξέρει η Ελλάδα, είναι ένας πολύ καλός παίκτης στο διεθνές περιβάλλον, ξέρουμε πώς έχει κινηθεί εναντί της Ελλάδος, είναι σίγουρο ότι το πρώτο του μέλημα πλέον είναι η οικονομία. Γιατί η οικονομία αυτή τη στιγμή είναι σε κακά χάλια και πρέπει να την ανορθώσει. Και δευτερευόντως βεβαίως να αρχίσει να δίνει, να εκπληρώνει τις υποσχέσεις. Όταν έδωσε 4 υποσχέσεις για αυξήσεις σε μισθούς, σε συντάξεις, δωρεάν φυσικό αέριο, εκεί τον διευκόλυνε πολύ η Ρωσία. Άζια πατρίδα ήρθε για να μείνει. Είτε ήταν Ερντογάν είτε ήταν Κιλιντζάρογλου. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με τις κινήσεις που θα κάνει στη διεθνή σκακέρα και ανάλογα με το αν θα προχωρήσει σε κάποια βήματα, όπως να αναγνωρίσει τη σύμβαση του Μοντέγκο Μπέι για το δίκαιο της θάλασσας, που είναι από τις ελάχιστες χώρες που δεν το έχει κάνει. Ο Ερντογάν, πιστεύω, πιθανολογώ, ότι θα επικρατήσει άνετα σχετικά στο δεύτερο γύρο, στις 28 του Μάη. Τώρα, ο Ερντογάν της επόμενης μέρας, κοιτάξτε, έχει πει, άσχετα αν εμείς εθελοτυφλούμε, ότι μένω στη Δύση όσο με εξυπηρετεί, γνωρίζει ότι η Δύση τον θεωρεί αναγκαίο κακό, γνωρίζει ότι μπορεί να πάρει κάποια πράγματα από τη Δύση απλώς και μόνο ως αναγκαίο κακό για να τον κρατήσει η Δύση στο αποδωματρί, να το πω έτσι λαϊκά. Όμως αυτός έχει δηλώσει ευθαρσός πέρσι τον Ιούνιο με το πέρας ασκήσεως ΕΦΕΣ ότι στρέφει στην Ευρασία. Και δεν στρέφει στην Ευρασία γιατί έτσι του ήρθε. Στρέφει στην Ευρασία στηριζόμενος στις αγγλοσαξονικο-αμερικανικές σχολές γεωπολιτικής σκέψης από την εποχή του Μακίντερ, την εποχή δηλαδή του ψυχοπολέμου μέχρι σήμερα, οι σχολές του Σικάγου, του Μερσάιμερ, οι οποίοι λένε ότι το μέλλον της ανθρωπότητας θα το κατέχει αυτός που θα κατέχει την Χάρτλαντ και τη Ρίμλαντ, εννοώντας την Ευρασία. Γιατί η Ευρασία είναι οι πηγές ύδατος, γέες για να καλλιεργηθούν για το μέλλον και οι πηγές ενέργειας της ανθρωπότητας. Είναι ότι οι ευρασιατικοί πληθυσμοί βρίσκονται σε δημογραφική άνοδο, σε αντίθεση με τον δυτικό πολιτισμό, εννοούν την Ευρώπη και τις ΗΠΑ, όπου βρίσκεται σε δημογραφική πτώση και ο πόλεμος στην Ουκρανία κατέδειξε τα προβλήματα ενέργειας και διατροφής που έχει ο δυτικός κόσμος ενώντας για την Ευρώπη. Άρα λοιπόν έχει αποφασίσει και ακολουθεί το θυμικό του λαού του, που έχει καλουχηθεί έτσι και ο λαός, αν θέλετε, τους πολιτικούς, κατά 70% όπως σωστά είπατε, να είναι αντιδυτικοί αντιαμερικανοί, άρα έχουν στρέψει οι Τούρκοι. Ένα 3% μπορεί να είναι δυτικοτραφής. Δεν αρκούν. Ο πυλώνας Τουρκίας είναι αλλού, έχει στρέψει ήδη προς τα αλλού και δεν επιστρέφει. Τώρα ο Ερντογάν τον ενδιαφέρει η ιστεροφημία του, να γίνει ένας ισότιμος ή και καλύτερος θα ήθελε του Κεμάλ στην ιστορία της Τουρκίας. Τον ενδιαφέρει εξαιρετικά αυτό όσο πηγαίνει προς την αποφώνηση ουσιαστικά λίγο της πολιτικής του καριέρας. Σαφώς και το στρατηγικό βάθος του Νταβούτογλου, γιατί έχει μείνει το ιδεολόγημα του Νταβούτογλου, ας είναι απέναντι του τώρα Νταβούτογλου. Και από εκεί και πέρα θα το δούμε αυτό στην πράξη, για να μην μακρηγορώ, σε 2 κομβικά σημεία αναφορικά με την Ελλάδα. Θα το δούμε τον Ιούλιο που θα είναι τα 100 χρόνια από τη συνθήκη της Λοζάνης, όπου θα πει ότι η συνθήκη της Λοζάνης είναι νεκρή ουσιαστικά και πρέπει όχι να αναθεωρηθεί, θα πρέπει να συμφωνηθούν από την αρχή κάποια πράγματα. Και το άλλο θα το δούμε τον Οκτώβριο που θα γιορτάσουν τα 100 χρόνια τουρκικής δημοκρατίας. 29 Οκτωβρίου του 23 θα γιορτάσουν τα 100 χρόνια τουρκικής δημοκρατίας, όπου εκεί θα αποθεώσει το Κεμάλ ως γαζί, δηλαδή ως αξιωματικό του Σουλτάνου και συνέχεια αντάρτη στα βουνά κατά των δυτικών δυνάμεων και των Ελλήνων βέβαια, στη Μικρά Ασία.
και θα εξηγήσει και θα πει, θυμηθείτε το αυτό, γιατί είναι η στρατηγική, αυτή είναι η λογική και ερμηνεία του και το αφήγημά του, θα πει ότι ο Κεμάλ παρεξηγήθηκε ο λόγος του από τους επιγόνους του, δηλαδή από τον Ινωνού και μετά μέχρι σήμερα τον Κελιτζάρογλου. Άρα λοιπόν ο Κεμάλ τιμάται ως γαζής, όμως εγώ ερμηνεύω ορθά τον Κεμάλ, εσείς κύριοι επίγονοί του τον έχετε διαστρεβλώσει και εγώ είμαι ο συνεχιστής του και όχι εσείς. Και έτσι λοιπόν θα τον δούμε τότε να σηκώσει τους τόνους στους λεκτικούς πάντα κατά της Ελλάδος και νομίζω ότι την πλήρη αναθεωρητική του ατζέντα θα τη δούμε να εκτελήσεται κατά της Ελλάδος από το φθινόπωρο ή χειμώνα του 24 πια. Κοιτάξτε, επειδή ξέρετε ότι του έχω μια ιδιαίτερη συμπάθεια και το έχω δηλώσει εδώ και 5 χρόνια, πάντα το λέω, να μου κόβει ο Θεός μέρες να του δίνει χρόνια, έχει γίνει το σλόγγαν μου αυτό και ήμουνα ο πρώτος ο οποίος το είπα και σιγά σιγά βλέπω ότι απέκτησα πάρα πολλούς οπαδούς. Εκείνο λοιπόν το οποίο πιστεύω ότι αν ήμουν στη θέση του Ερντογάν, το πρώτο πράγμα που θα φρόντιζα να κάνω θα ήταν να ρυθμίσω τα αναπτυξιακά και οικονομικά προβλήματα της χώρας, πρώτον αυτό, την σεισμοπαθή περιοχή της χώρας, δεύτερον αυτό, να συνεχίσω την ανάπτυξη της πολεμικής βιομηχανίας της Τουρκίας και μετά από λίγο χρονικό διάστημα να αρχίσω να επαναλαμβάνω, άλλωστε θα έχει 5 χρόνια μπροστά του άνθρωπο. Ναι. Έχει όχι πιο σοβαρές, αλλά ο κύριος Ερντογάν μπορεί να τις κάνει και τις δύο. Ναι. Απλούστατα χρειάζεται αυτή τη στιγμή να κατευνάσει τη Δύση, ούτως ώστε να λύσει οικονομικά προβλήματα. Οπότε για ένα χρόνο μπορεί και να εξαργυρώνει τη θέση του στο ρωσο-ουκρανικό μέτωπο, έτσι, αλλά παράλληλα και να προσπαθεί να αποσπάσει κεφάλαια από τη Δύση για να μπορέσει να λύσει οικονομικά προβλήματα άμεσα. Σε λίγο καιρό μετά από αυτό, δεν ξέρω, θα είναι 1 χρόνος, θα είναι 1,5, θα ξαναρχίσει το ίδιο βιολί. Για να μην πω ότι ποτέ δεν θα το σταματήσει, τουλάχιστον με σημειολογικά σημαντικές κινήσεις από καιρό εις καιρόν, για να μην ξεχνιόμαστε. Μάλιστα. Από την άλλη όμως μεριά, η Δύση δεν είναι διατεθειμένη να συνεχίσει στην ίδια ανεκτική στάση της αναμονής μιας αλλαγής, γιατί φάνηκε η Δύση ότι περίμενε διακαώς την αλλαγή, δεν τη βρήκε και έτσι θα είναι πολύ προσεκτική πλέον απέναντι στον Ερντογάν. Μάλιστα. Ελπίζοντας βέβαια ότι επειδή θα ξέρει ο Ερντογάν ότι είναι η τελευταία του πενταετία, άλλωστε το είχε δηλώσει, ότι εγώ θα βγω άλλη μια φορά και μετά θα εγκαταλείψω. Ναι. Και έχει να λύσει και ένα άλλο πρόβλημα. Το πρόβλημα της τύχης του ιδίου και της οικογένειας του στο τέλος της πενταετίας. Πρέπει να εξασφαλίσει μια ομαλή μετάβαση στην άλλη κατάσταση, ούτως ώστε να μην διωχθεί ούτε αυτός ούτε η οικογένειά του και βεβαίως να περισσώσουν και όλα τα οικονομικά ωφέλη τα οποία μέχρι σήμερα έχουν αποκτήσει από την 20ετή και βάλε διακυβέρνησή τους. Ας θεωρούμε βέβαια την επικράτηση του Ερντογάν στο δεύτερο γύρο. Εκτιμώ μάλιστα ότι η αντιπολίτευση ουσιαστικά τα 6 κόμματα που αποτελούν την αντιπολίτευση θα διαρρήξουν τους δεσμούς τους τις επόμενες ημέρες. Υπάρχει μεγάλη απογοήτευση και μεγάλη ενόχληση για μία σειρά από πράγματα. Παραδείγματι, ο Ερντογάν επέλεξε να κατεβάσει τον Κιλιτζάρογλου. Ο Κιλιτζάρογλου ήταν ο μοναδικός υποψήφιος τον οποίον ο Ερντογάν νικούσε με άνεση. Και οδηγήθηκαν στην παγίδα εντός εισαγωγικών που τους έστησε ο Ερντογάν και κατέβασαν τον Κιλιτζάρογλου. Αυτό δημιουργεί πολλές εσωτερικές εντάσεις. Για εμάς να κρατήσουμε 2 σημεία. Το πρώτο είναι ότι ένα 25% του εκλογικού σώματος, αυτοί που ψήφισαν γκρίζους λύκους, το κόμμα της Αξεμέρ και τον Ογάν, εμφορούνται από ακραίες εθνικιστικές, επιθετικά εθνικιστικές αντιλήψεις. Δηλαδή ο ένας στους 4 Τούρκους κατ' ουσίαν. Και το δεύτερο είναι ότι μπορεί η κοινωνία να είναι διαιρεμένη γύρω από το πρόσωπο του Ερντογάν, αλλά η κοινωνία έχει μετακινηθεί προς το Ισλάμ πλέον. Δεν είναι τυχαίο ότι στην αντιπολίτευση 3 από τα 6 κόμματα είναι Ισλαμικά κόμματα.
Επομένως, δεν είναι βέβαια πολύ μεγάλα, αλλά το Ισλάμ είναι κάτι που διατρέχει όλο πλέον το τουρκικό πολιτικό σύστημα για την τουρκική κοινωνία. Άρα έχεις να κάνεις με μια κοινωνία στην οποία ο ένας στους 4 θεωρεί ότι η Λέσβος, η Χίος, η Σάμος, η Ικαρία κακώς τις έχει η Ελλάδα και έπρεπε να τις έχει η Τουρκία. Και το δεύτερο είναι ότι το Ισλάμ έχει κυρίαρχη θέση στην τουρκική κοινωνία πλέον. Έχουν αλλάξει τα δεδομένα που υπήρχαν. Η ένταση που υπήρχε στον προηγούμενο καιρό και το απρόβλεπτο του Ερντογάν και το ακραίως επιθετικό πολλές φορές θα συνεχιστεί. Ο Ερντογάν έχει ένα χαρακτηριστικό. Όταν θεωρεί ότι υπάρχει μια ευκαιρία, δεν υπάρχει δεύτερη σκέψη. Ορμάει πάνω και την αρπάζει. Δεν κάθεται να σκεφτεί αν θα μας βγει ή δεν θα μας βγει, να το ξαναδούμε, να το ξανασκεφτούμε. Όταν βρίσκει ευκαιρίες, χωρίς δεύτερη κουβέντα, ορμάει και τις εκμεταλλεύεται. Από την άλλη μεριά, το γεγονός ότι εξαρτάται από τη Δύση για τα δάνεια που χρειάζεται, όπως και για προηγμένα οπλικά συστήματα, τον συγκρατεί κάπως, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό είναι ικανός όρος για να τον αποτρέψει από την ευόδοση των σχεδίων του περί γαλάζιας πατρίδας, περί νεοοθωμανισμού. Όλα αυτά είναι πάνω στο τραπέζι αυτή.